Άσε ρε. Συνανόματα σου λέει τι κάνεις, με γράφει. Τώρα πάω να φέρω φωτογραφία να σε πάρω που... Σε αποθανατήσεις. Όχι πολύ να με πνίγει, αλλά λίγο έτσι να... Με κανάκια, το μαντιλάκι. Στα χέρια βάζω. Άμα χέρι έχει να κόψουμε. Νομίζουμε πως θα μας εκκράμουν να Σύστε, πολύ καλή σύστε. Ας έρθουν να σκάσουν διότι όταν Άτσι καθαρίζουν κιόλας. Λίγο το από πάνω, είναι πλημμένες οι ντομάτες, το από πάνω κόβεται. Μπορείς να το κάνεις και διαφορετικά, κουκλά μου. Να το κρατάς στο χέρι σου και να το πετάς ενώ που ξύνεις. Έχω κόψει εγώ το μάτι στη δουλειά, Μαρία. Έφαγε το σπας. Τι είναι αυτό? Πάμε. 1, 2, 3 πάμε. Πάμε. Προχωράτε το, προχωράτε. Μωρέ το σπίτι μου, να το και. Δεν την είδα, δεν το Εδώ είναι η Πατσό, Πατσό είναι εδώ. Μείνετε, κοιτάτε εμάς, μην μιλάτε λίγο μεταξύ σας, να σας τραβήξουμε. Το κουράκι. Τα Χανιόλι, εδώ είμαι. Καλητήρια. Άξιο εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους εθελοντές, είναι πάρα πολλοί Νίκο εθελοντές. Συγχαρητήρια και ευχόμαστε αυτό για αυτή τη προσπάθεια να συνεχιστεί και να γίνει ακόμα καλύτερα. Πάμε όλοι οι δυο στο έξω. Περίμενε Μαρία. Ένα το πω η καθεμία. Το βάζουμε τώρα πάμε καλέ. Όχι, δεν βάζουμε πολύ. Ξέρεις να μαλακώσει. Νερό, λίγο νερό. Λίγο για να μαλακώσει είναι παξινά. Κάτω Μαρία δεν φτάνει. Είναι να μαλακώσει. Θα δω εγώ. Αργαντώνες! Πήρε από πάνω, πήρες! Εγώ! Πάμε στη μέση. Μανώλη, για λίγο που
στον ίδιο, είναι κιλά όμως. Έτσι, αν θέλεις 50 κιλά νευρί, 20 είναι νευρί. Θα μένει όμως και τα μένει, θα μείνει αρκετή ώρα. Δεν είναι πάρα πολύ. Στο τελείωμά του να πάνε οι κάμερες, στο τελείωμά του. Βάλε καμιά 50 πόντους παραπάνω, Δημήτρη. Δημήτρη, τέντωσέ το. Συγγνώμη, πως δεν κανονικά οι μύτες ή άλλο. 7,45. 7 μέτρα και 45. Έλα την άλλη μεριά το γράψεις, να φαίνεται το νούμερο. Έλα. Κουράκι, έλα εδώ. Βάλε και την κάμπο παρακάτω. Όλε και να πω το παραπάνω. Σε παρακαλώ, Αντρέα, πήγαινε πιο πέρα, σε παρακαλώ. Ξεχάσετε κάτι πάλι. Την αρίγα να τη βάλουμε σε λιγάκι. Ή δεν ξεχάσαμε. 5 μπρόλες στη Σούδια, 2 καλαβάκια στη χώρα φακίων. Ελάτε Δημήτρη. Θα πάω να βάλουμε σε δράση. Εγώ μπορώ να περάσω από εκεί τώρα? Ναι. Το καμπονόστημα. Θα το πάρει το μοιάζει από την μυκή. Μαρία! Νίκο, η γάμπος που είναι όμως? Έφαγε αγιαρίτσα. Πετρέλαια. Έτσι. Δεν χρειάζεται το πολύ. Όχι, θα κάνουμε πιο γρήγορα και εμείς τη δουλειά. Μικελάκη! Θέλω να συνεργαστούμε όλοι και να μας βοηθήσετε κι εσείς για να το ευχαριστηθούμε μέχρι τέλους. Παρακαλώ, ελάτε. Έλα τώρα, έλα γρήγορα. Εντάξει. Έλα τα μέσα, εντάξει. Τα χανιά να πούμε. Εδώ θα πούμε και θα δείξει. Έχω εκεί τραβήξει αυτό και πολύ είναι πιο... Αλάτι που το βάλατε. Βάζω γάλη και το φτιάξω. Παντάξε στην άλλη, γερός Νάσε. Είπατε 7 θέλουν όλα. Βάζετε πάνω τέτοιο. Ωραία.